Φιλίππου, κατεβαίνω στην κατηγορία Scale Women του Athens Throwdown 2026 και θα κάνω το WOD 26-2. 26-2. Με πολύ όρεξη. Λοιπόν, έχουμε εδώ 15 μπάρα, 2,5 κιλά, 5, 15 και θα βάλουμε έξτρα 1 και μισό και το κλιπάκι. 15, 5, 2,5, 15 μπάρα και βάζουμε τα έξτρα για να μας βγουν 63 κιλά. Το ρόου μας είναι concept 2. Και το έχουμε στελέσει. Όταν είσαι έτοιμη μου λες. Τρία. Πατάω. Έχεις και 10. Βάλ' το και μετά. Ξεκινάμε. Ναι, σε 10. Σε 10. Ναι. 6, 5, 3, 2, 1. Έφυγες. Μπράβο. Μπράβο. Κλείδωσε, μπράβο. Άλλο ένα. Πολύ άνετη είσαι. Δεν πειράζει. Άλλη μία. Παρανάσα, παρανάσα. Μπράβο. Μπράβο. Έχεις 3,5 λεπτά αν θες να βάλεις και τα 65. Όχι. Θα δοκιμάσεις ή όχι, δεν κάνει. Το έχεις. Αν νομίζεις ότι θα σου φτάσουν τα λεπτά για να ξεκουραστείς να μπεις στο row, το έχεις άνετα. Έχεις 3-10. 3,5 λεπτά πας. Για να κάνεις το τέτοιο έχεις 1,5 λεπτό. 2,5. Έχεις 2,5 λεπτά για να μπεις. Και μετά έχεις 1 λεπτό rest. Απλά προσθέσαμε άλλο ένα πεντάρι στα ήδη υπάρχοντα, οπότε πάμε για 65. Έχεις ακόμα 2 λεπτά, μπορείς να κάνεις ακόμα λίγο rest άμα θέλεις. Μπράβο. Θέλω να παίρνεις ανάσες, σε παρακαλώ. Μπράβο. Ανάσα. Πάμε, πάμε. Ίσιοσε. Μπράβο. Σε παρακαλώ, πάρε ανάσα. Πάρε ανάσα. Έχεις χρόνο, πάρε ανάσα. Έχεις ακόμα 1,5 λεπτό. Πάρε ανάσα. Πες από κάτω. Δεν πειράζει. Πολύ καλά τα 63. Είσαι πολύ καλή. Πόσα κιλά πες τώρα? Στα 5. Μην την κουράζετε άλλο, δεν πειράζει. Μια χαρά. Τα 2,5. Ωραία.
ίδια μπάρα όπως και πριν. Βάλαμε από 2,5 κιλά για τα thrusters. Έχουμε το ρο. Έχεις ακόμα 1,5 λεπτό, οπότε... Είναι αυτό που με πονάει, ρε φίλε. Το δεύτερο κατέβασμα με γέλησε. Θες να φέρουμε λίγο πιο κοντά την μπάρα, να μην είναι τόσο μακριά? Και φαντάζομαι στο πρώτο, έβαλες ένα πόδι. Μα σε λίγο θα κάνει strict press 65 κιλά. Μας δουλεύει το κορίτσι εδώ. Έχεις 1 λεπτό το rest. Ναι. Μετά έχασε το balance και έκανε δύναμη. Είσαι φοβερή, είσαι θεά. Το έχεις. Σε 9 λεπτά το έχεις βγάλει. Μόνο μη βάλεις χέρια, εντάξει. Έχεις άλλα 30 δευτερόλεπτα. Πόση ώρα παραμένει αυτό ανοιχτό? Α, εντάξει. Ωραία. Σε 15. Οκ. Έφυγες. Πάμε. Συγγνώμη. Ναι, πάμε. Μπράβο, πάμε. Είναι την μπάρα. Να βλέπεις ότι κατεβαίνει αρκετά. Όχι. Σούπερ. Καλό ρυθμό. Μπράβο, στα μισά είσαι. Πάμε. Πολύ καλή. Πάμε, ξεκινάει μόνο του, μην αγχώνεσαι. Πάμε.
Πάμε, Ντάνη, πάμε. Βάλε λίγο πόδιο παραπάνω. Εντάξει. Έλα, άλλα 3. Έλα, άλλη μια τραβηξιά. Μπράβο. Πάμε, πάμε. Πάμε, πάμε. Τελευταίο, το έχεις, πάμε, φύγαμε. Πάμε, Μιέλα. Πάμε, Ντανιέλα. Πάμε. Αλλά χρειάζεται. Είσαι πολύ καλά, πάμε. Μπράβο. Έλα, τίποτα, άλλα 5, πάμε. Βγάζει ανάσες. Τώρα πάει. Μπράβο, άλλη μία. Φύγαμε. Μότος. Σούπερ. Μπράβο. Πάμε. 6, έφυγες. Πόδια. Μπράβο σου. Τα έχεις. Πάμε, άλλα 5. Πάμε, πάμε, πάμε. Ωραία, πάμε. Τώρα και δεν πειράζει. Θα τελειώνει. Πάμε. Φοβερή, φοβερή, Έφυγε. πάμε. Μπράβο. Τώρα τελείωσε. Τίποτα, δεν είναι τίποτα αυτό τώρα. Πάμε, Ντάνη, πάμε. Τράβα λίγο, πάμε. Πάμε, Ντανιέλα. Πάμε. Μην σκέφτεσαι τίποτα. Τελείωσες. Όλο πονάει. Αυτό είναι και μετά τέλος, τίποτα, δεν θα το νιώσεις καν. Κάντε τώρα καλά να μην το ξανακάνεις. Πάμε! Σούπερ. Μπράβο. Έλα, άλλα 2, πάμε. Μπράβο, μια τραβήξη ακόμα δυνατή. Μπράβο σου. Δεν πειράζει, τώρα τελειώνει. Φύγαμε. Ούτε μη σταματήσεις ούτε μια φορά. Δεν σταματά. Τίποτα, τα 12 δεν είναι τίποτα. Πάμε ποδάρες, πάμε. 6 σου πάλες. Πάμε, πάμε. Το πάμε είναι μόνο 4 ακόμα. 9.
10. Πάμε άλλα 2. Καθόλου. Ούτε ανάσα. Μπράβο, φύγαμε. Ένα κομμάτι. Τελευταίο είναι. Πάμε. Ούτε μην το σκέφτεσαι, τράβα. Τίποτα. Τράβα και έφυγες. Έλα, τελευταίο είναι. Πάμε. Δώσ' τα όλα τώρα. Πάμε, Δανίλα, πάμε. Μπράβο. Έχεις 1 λεπτό να τελειώσεις. Πάμε. Πάμε, τράβα, μη σταματάς. Πάμε. Τίποτα, μην το σκέφτεσαι τώρα. Έφυγες. Πάμε. Κάθε φερμίδα μετράει, πάμε. Πιο δυνατά. Βάλε πόδια τώρα. Έλα. Έλα, πάμε. Άλλα 2. Βάλε λίγο ακόμα. Τράβα λίγο χέρια. Δεν πειράζει, πάμε. Να πετέχεις μετά. Μπράβο, πάμε. Πάμε, γρήγορα. Σούπερ. 3, μπράβο. Πάμε. Είσαι γαμάτι, γαμάτι είσαι. Καλύτερη είσαι. Για άλλα πια γυμνάστες. 14-28. Φοβερή. Δεν είναι 9-28 το δεύτερο. 9-28.